Και για εκκλησάκι είναι αυτό, βρε. Κοίταξε, για εκκλησάκι το θυμόμουν. Και λέω κι εγώ. Βιντεοσκοπήσεις. Α, κι εγώ. Κοιτάξτε εδώ. Α, εδώ μένει η κοπέλα που μπήκε τώρα μέσα. Εδώ πάνω. Τι ομορφιά. Είναι ωραία, ναι. Ναι. Εμένα μ' αρέσουν έτσι τα σοφάκια. Τώρα να δείτε, ναι, είναι ωραία. Έβαλε το σπόρο εδώ μέσα, θα το βρεις. Εδώ που τον έχω στο εξωτερικό τσεπάκι. Τι δουλειά έχουν ρίξει οι άνθρωποι εδώ για να φτιάξουν όλα αυτά. Αυτό εδώ, Τι δουλειά έχουν ρίξει. είναι ακόμα, είναι ένα μουράκι. Με τι κουράγια ρε παιδάκι. Και τώρα έχουν το... Και αυτά τώρα. Πρέπει να τα κάνανε όλοι. Α, ναι, ναι. Ο Δήμος είναι. Α, τι να κόλλησε. Πολύ ωραίο χωριό είναι. Εκκλησάκι, πιο ωραίο από το δικό μου είναι. Εκκλησάκι, Κυρία Αργυρό. να, έχει μόνο. Και αυτό λοιπόν το ίδιο είναι. Είναι και αυτό. Αλλά είναι σε πιο, ναι. Έχει αυτό. Ανοίγει αυτό το πορτάκι. Α, πώς, ναι. Εδώ τι είναι, Μαργαρίτα. Είναι το Παναγιδάκι το λέμε εμείς, έχει την εικόνα αυτή Θα και η σε να πάω τελευταία μέσα. παράκληση Θα της σε να πάω. Παναγίας πάντα την κάνει εδώ ο Θα παπάς, σε να πάω. σε εξωτερικό. Α, πριν... Εδώ Παναγίας φανερώθηκε, πριν μπράβο. παρακλήσεις. Ναι, εδώ φανερώθηκε η εικόνα και μετά εκεί κάνανε την εκκλησία. Δεν ξέρω τώρα. Γιατί πάντα στην εκκλησία δεν λένε βρήκαμε εικόνα και μετά κάνανε. Μπράβο, ναι.